Παρακαλούμε το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Βερές Νέουσης Καμπανίας, κ. Παντελεήμων, να απευθύνει χαιρετισμό. Σεβασμιότατοι Μητροπολίτε, εκπρόσωποι των Πρεσβυγιανών και νεωτέρων Πατριαρχείων και πολυσέβαστοι Άγιοι Αδελφοί, κύριε Υπουργέ, κύριοι Βουλευτές, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Διευθυντά της Αστυνομίας, εκπρόσωποι συλλόγων και φορέων, αγαπητοί μου αδελφοί, η επέτειος των 100 χρόνων από τη Μικρασιατική καταστροφή, η οποία άλλαξε ριζικά την ιστορία και την προοπτική όχι μόνο όσων αναγκάστηκαν να ξεριζωθούν από τις πατρίδες τους στη Μικρά Ασία και την Καπαδοκία, αλλά ολόκληρου του ελληνισμού, τιμάται φέτος από όλους μας, ιδιαιτέρως στο πλαίσιο των 28 Παυλίων, τα οποία είναι αφιερωμένα και σε αυτήν. Οι πατέρες μας διώχθηκαν από τη γη τους, από τη γη των προγόνων τους και πήραν αναγκαστικά τον δρόμο της προσφυγιάς. Αναζήτησαν μία νέα πατρίδα, στην οποία έπρεπε να θεμελιώσουν τη ζωή τους από την αρχή. Να βρουν μία πατρίδα που θα έμοιαζε με αυτή που άφησαν ή μάλλον με αυτή που έκρυψαν βαθιά μέσα στην ψυχή τους όταν πήραν τα ελάχιστα πράγματα που μπορούσαν να μεταφέρουν, με πρώτα τις ιερές εικόνες και τα ιερά λείψανα των Αγίων τους, και ξεκίνησαν την πορεία προς άγνωστους για αυτούς τόπους, έστω και αν ήταν η Ελλάδα. Ανάμεσα σε αυτούς και οι πρόσφυγες από τα Φάρασα της Καπαδοκίας, οι πατέρες και οι πρόγονοί σας και πρόγονοί μας, που έφτασαν εδώ στο πλατή σε μια δύσκολη εποχή, καθώς μόλις πριν από λίγα χρόνια είχε ελευθερωθεί από τον τουρκικό ζυγό. Έφτασαν έχοντας διανύσει εκατοντάδες χιλιόμετρα μιας εξαντλητικής πορείας, ιδιαίτερα για τα βρέφη και τα μικρά παιδιά που έφερναν μαζί τους, όπως τον μετέπειτα Άγιο Παΐσιο, ο οποίος ήταν βρέφος μερικών εβδομάδων, όταν ξεκίνησαν το μεγάλο ταξίδι, έχοντας όμως την καθοδήγηση και τη συμπαράσταση του πνευματικού τους πατέρα, του συγχωριανού τους ιερέα και δασκάλου, του Αγίου Αρσενίου του Καπαδόκου. Και εδώ στο πλατή αποφάσισαν να ιδρύσουν ένα μέρος εξ αυτών, τη νέα τους πατρίδα, να εγκατασταθούν και να δημιουργήσουν από την αρχή ό,τι είχαν αναγκαστικά εγκαταλείψει πίσω τους στις αλυσμόνητες πατρίδες, για να συνεχίσουν τη ζωή τους σε ασφαλείς συνθήκες για αυτούς και τα παιδιά τους, και το κατόρθωσαν με την προσπάθειά τους και την χάρη του Θεού. Πριν από μερικά χρόνια είχαμε τιμήσει τους δύο Φαρασιώτες Αγίους, τον Άγιο Αρσένιο τον Καπαδόκη και τον Άγιο Παΐσιο τον Αγιορείτη, ανεγείροντας εδώ στο πλατή ναό προς τιμή τους, και μάλιστα με πέτρες που φέραμε από τα Φάρασα, από το σπίτι του Αγίου Αρσενίου και από το ναό. Και απόψε τιμούμε τους ιδρυτές του πλατέως με το μνημείο το οποίο έστησε ο Σύλλογος Καπαδοκών Πλατέως ο Βαρασσός, για να τιμήσει όπως αξίζει τους ιδρυτές του πλατέως με την ευκαιρία της επετείου των 100 χρόνων από τη Μικρασιατική καταστροφή. Συγχαίρω από καρδίας τον Πρόεδρο και το Σύλλογο Καπαδοκών Πλατέως και το Διοικητικό του Συμβούλιο για την πρωτοβουλία αυτή, που αποτελεί έκφραση τιμής και ευγνωμοσύνης προς τους πατέρες και τους προγόνους του.
και θα παραμένει εις μνημόσυνον αιώνιον. Ζήτω η Μικρά Ασία.